εκεί το πόδι μόνιμα, γιατί βλέπεις πως κάνει ζάρι, δεν είναι σωστά η θέση του. Πρέπει να έχει σωστή θέση. Αυτά πάνε παράλληλα, ένα μέσα, ένα έξω. Εδώ δεν κάνουμε ανοιχτό tape, αλλά κάνουμε basketball tape. Γιατί δεν είναι η πρώτη μέρα του δραματισμού, έχει φύγει το είδημα, σημαίνει είναι καλύτερες συνθήκες. Και πάμε τα γνωστά μισό οκτάρια. Μια μέσα, μια έξω. Απλώς θα είναι κατά ήμιση λιγότερο σε επιφάνεια, γιατί δεν θα πάει να παίξει ο άνθρωπος, θα κάνει μια προστασία, το είδημα. Και ασφάλεια και τελειώνουμε. Εδώ ολοκληρώνεται το δέσιμο, το οποίο θα προστατέψει πάρα πολύ να μην πριστεί το πόδι και να είναι σε μια κατάσταση πολύ καλή.